Φίλες και φίλοι του χωριού μας, καλώς ήρθατε. Καλώς ήρθατε σε αυτό το αντάμωμα το μεγάλο σήμερα εδώ, 1η Μαρτίου, που ανθίζουν τα μομοσάκια στην Κορύτερη και πρασινίζουν οι κάμποι. Εμείς είμαστε εδώ. Δεν θα πω πολλά πράγματα εγώ, θα μιλήσει ο πρόεδρος του Σολόγου στο λίγο. Σαν υπεύθυνος του χορευτικού, ήθελα να πω μόνο σε αυτή την ωραία παρέα που έχουμε εδώ, όποιος θέλει και μόνο διάθεση χρειάζεται, τίποτα άλλο, να έρθει μαζί μας να την μεγαλώσουμε. Κοντά σε αυτή την προσπάθεια έχουμε την τύχη να έχουμε μια δασκάλα μέσα στο χωριό μας. Αυτό ήταν σημαντικό, ξέρει τα κουμπιά μας, δένουμε, ένας σωστός χαρακτήρας και μια πολύ καλή δασκάλα. Η Σούζη Κατηγαριστού θα μας παρουσιάσει λίγο το πρόγραμμα. Έλα Σούζη. Να καλησπερίσω και εγώ με τη σειρά μου. Εγώ θέλω να πω ότι χάρηκα πάρα πολύ που είδα τόσο κόσμο σήμερα και τόσο γνωστό κόσμο, είτε άτομα που μένουν εδώ, είτε